Καλώς ήρθατε στον Ακροβάτη. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που απασχολεί πολλούς. Πώς να αντιμετωπίσετε μια τοξική πεθερά με ψυχραιμία, αξιοπρέπεια και έξυπνες στρατηγικές. Είτε νιώθετε ότι σας κρίνει συνεχώς, είτε παρεμβαίνει στη ζωή σας, είτε δημιουργεί ένταση, αυτό το βίντεο είναι για σας. Πάμε να δούμε 5 πρακτικές συμβουλές που θα σας βοηθήσουν να διαχειριστείτε αυτή την κατάσταση χωρίς να χάσετε την ηρεμία σας. Πρώτα απ' όλα, ας ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε με τον όρο τοξική πεθερά. Δεν μιλάμε απαραίτητα για κακία, αλλά για συμπεριφορές που σας κάνουν να νιώθετε άβολα, υποτιμημένοι ή πιεσμένοι. Μπορεί να σχολιάζει τον τρόπο που μεγαλώνετε τα παιδιά σας, να επεμβαίνει στις αποφάσεις σας ή να σας συγκρίνει με άλλους. Το πρώτο βήμα είναι να καταλάβετε ότι αυτές οι συμπεριφορές συχνά πηγάζουν από δικές της ανασφάλειες ή την ανάγκη της να νιώθει σημαντική. Στην ελληνική κουλτούρα, η οικογένεια παίζει τεράστιο ρόλο και η πεθερά μπορεί να νιώθει ότι χάνει τον έλεγχο ή τη θέση της. Αυτό δεν δικαιολογεί την τοξικότητα, αλλά σας βοηθά να δείτε την κατάσταση πιο καθαρά. Μην το παίρνετε προσωπικά, δεν είστε εσείς το πρόβλημα. Στην Ελλάδα, όπου η οικογένεια έχει κεντρική θέση, η αγάπη πολλές φορές μπλέκεται με την υπερπροστασία και τα όρια χάνονται. Είναι σημαντικό να διατηρείτε τον σεβασμό και την αγάπη, χωρίς όμως να παραμερίζετε τις δικές σας ανάγκες. Αν για παράδειγμα οι γονείς ή τα πεθερικά σας ανακατεύονται υπερβολικά στη ζωή σας, μπορείτε να εκφράσετε τη θέση σας με ήπιο αλλά ξεκάθαρο τρόπο. Πείτε κάτι όπως «Καταλαβαίνω ότι θέλετε το καλό μας, αλλά προτιμούμε να το χειριστούμε με τον τρόπο μας». Όταν οι συμβουλές γίνονται κριτικοί ή οι επισκέψεις υπερβολικά συχνές, μην αντιδράτε με ένταση. Αντίθετα, δείξτε ευγένεια και σταθερότητα. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε, αλλά αυτή την εβδομάδα θέλουμε λίγο χρόνο μόνοι μας. Έτσι, διατηρείτε τον σεβασμό προς την οικογένεια χωρίς να χάνετε την προσωπική σας ισορροπία. Στην ελληνική κουλτούρα, όπου η οικογένεια θεωρείται ιερή, τα όρια δεν είναι ένδειξη ψυχρότητας, αλλά ωριμότητας. Θέτοντάς τα με αγάπη και συνέπεια, ενισχύετε τη σχέση σας, τόσο με την σύντροφό σας, όσο και με τους συγγενείς σας. Οφείλετε να έχετε ανοιχτή επικοινωνία με την σύντροφό σας. Είναι πολύ σημαντικό να είστε στην ίδια συχνότητα, γιατί η τοξική πεθερά μπορεί να δημιουργήσει ένταση στη σχέση σας. Μιλήστε ήρεμα για το πώς νιώθετε χωρίς να κατηγορείτε. Αντί να πείτε «η μάνα σου με τρελαίνει», δοκιμάστε «νιώθω πιεσμένη όταν γίνονται τέτοια σχόλια. Μπορούμε να το διαχειριστούμε μαζί?» Ζητήστε από την σύντροφό σας να σας υποστηρίξει, π.χ. να επαναλάβει τα όρια που έχετε θέσει. Στην ελληνική οικογένεια το παιδί της πεθεράς συχνά λειτουργεί σαν γέφυρα. Αν η σύντροφό σας πάρει θέση με ήρεμο τρόπο, η πεθερά σας μπορεί να το δεχτεί καλύτερα. Αποφεύγετε τις άσκοπες συγκρούσεις. Αν η πεθερά σας προκαλεί, πάρτε μία βαθιά ανάσα και μετρήστε μέχρι το 10 πριν απαντήσετε. Μπορεί να σας πει κάτι όπως «Εγώ μεγάλωσα 5 παιδιά, ξέρω καλύτερα». Αντί να μπείτε σε καυγά, δοκιμάστε. «Σε ευχαριστώ για τη συμβουλή, θα το σκεφτούμε». Αυτή η τεχνική που λέγεται γκρίζος βράχος σημαίνει ότι δεν δίνετε συναισθηματικό καύσιμο στη συζήτηση. Δείχνετε ευγενική, αλλά δεν αφήνετε την κατάσταση να κλιμακωθεί. Ειδικά στην Ελλάδα, όπου οι οικογενειακές συγκεντρώσεις είναι συχνές, αυτή η τακτική μπορεί να σας σώσει από αμήχανες στιγμές στο τραπέζι. Η πέμπτη και πιο σημαντική συμβουλή είναι να φροντίσετε τον εαυτό σας. Η αντιμετώπιση μιας τοξικής πεθεράς μπορεί να είναι εξαντλητική. Βρείτε χρόνο για πράγματα που σας γεμίζουν. Ένα καφέ με φίλες, έναν περίπατο, γιόγκα ή ακόμα και μια καλή ταινία για να γελάσετε. Επίσης, μη διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια από ένα ψυχολόγο, αν νιώθετε ότι η κατάσταση σας επηρεάζει πολύ. Στην Ελλάδα, η ψυχοθεραπεία γίνεται όλο και πιο αποδεκτή και μπορεί να σας δώσει εργαλεία για να διαχειριστείτε το άγχος. Και να θυμάστε,
Δεν είστε μόνες ή μόνοι σε αυτό. Η διαχείριση μιας τοξικής πεθεράς θέλει υπομονή, αλλά και αυτοπεποίθηση. Με όρια, καλή επικοινωνία και αυτοφροντίδα, μπορείτε να βρείτε την ισορροπία σας. Πείτε μας στα σχόλια πώς θα πάτε εσείς με την πεθερά σας ή αν θέλετε περισσότερες συμβουλές. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε τα βίντεό μας. Τα λέμε στο επόμενο.